Γεια σας παιδιά, εδώ σήμερα στο Pro Evolution 2015 και παίζουμε και θα παίξουμε ένα μάτς φιλικό εμείς με τη Real Madrid και αυτή με τη Manchester United και θα δούμε και τι θα γίνει. Δεν είμαι και τόσο καλός γιατί έχω βάλει το επαγγελματίας. Εντάξει, είναι Real Madrid εναντίον Manchester United. Γεια σας και καλωσορίσατε κυρίες και κύριοι. Είμαστε η Χρήστος Σωτηρακόπουλος και Γιώργος Θαναϊλάκης για το σχολιασμό. Γεια σου Χρήστο! Περιμένουμε όλοι να δούμε ένα συναρπαστικό μάτς. Αρχίζει και θα σας φάσει καλά τα πάνω. Τα αρχίζουμε δηλαδή. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Θα συγκλίνει προς τα μέσα. Φοβερός έλεγχος της μπάλας. Σε πολύ πλεονεκτική θέση. Ο Μπενζεμά κάνει σου. Και πάλι στάθηκαν άτυχοι. Πάντως το momentum είναι υπέρ τους τώρα. Θα πρέπει να το εκμεταλλευτούν. Η Real Madrid πραγματικά τους έχει σφυροκοπήσει με συνεχόμενες ευκαιρίες για γκολ. Αναρωτιέμαι βέβαια πότε αυτή η ομάδα θα καταφέρει να γίνει πιο ουσιαστική. Να εξαργυρώσει δηλαδή κάποια ευκαιρία. Έχουν καταφέρει ευθύς εξ αρχής να περάσουν το δικό τους μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Όπως έχουν και μερικά καλά σουτ που τους δίνουν φτερά στα πόδια, κόβοντας παράλληλα τα γόνατα των αντιπάλων τους. Τώρα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για αντεπίθεση. Την έκοψε. Μάλλον ψάχνει για κάποιο συμπέκτη του εδώ. Ότι πήγε είναι το αντίθετο. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Το Πέρσι. Ο διαιτής έδωσε κόρνερ. Κόρνερ. Πλάκα. Γιατί. Πλάκα μου. Πολύ σωστά. Να φύγει η μπάλα από εκεί. Καμία από τις δύο πλευρές ακόμα δεν κατάφερε να μετουσιώσει σε γκολ τις προσπάθειες που είχε. Περνάει ανάμεσά τους. Τόνι Κρός. Πέρσι σηκώνει πολύ ψηλά την μπάλα. Έκοψε την πάσα. Συνεχίζει μόνος. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Με μαεστρία να πάρει το φάουλ σε αυτή τη φάση. Και άλλη στημένη μπάλα. Μία από τις πολλές που είδαμε στα τελευταία λεπτά. Όχι. Καλή προσπάθεια, αλλά δεν ήταν αρκετή. Αυτό ήταν πολύ κοντά. Παραλίγο να το βάλει. Ήταν υπόθεση μερικών εκατοστών. Ναι, που του λες εσύ, δεν ήταν έπαθη. Οπότε πατάω... Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Φαμπέρσι. Ντάρεν Φλέτσερ. Ζητεί κάθε την παλιά. Θα το καρφώσει. Δεν είναι offside. Συνεχίζει. Όχι. Δεν γίνεται. Πώς γίνεται αφού πάτησα το κουμπί για να αλλάξω παίχτη. Και ο αρχηγός ήδη επιβάλλει τον νόμο του. Και ποια ομάδα δεν θα ήθελε να έχει ένα τέτοιο αρχηγό? Την κατάλληλη στιγμή όπλησε με αισιοδοξία και πίστη τους συμπαίκτες του εν ώψη του δευτέρου ημιχρόνου που σίγουρα θα είναι καύτο. Τελευταίο σφύριγμα του πρώτου μέρους είναι γεγονός. Δεν είχαν την πιο πιστική απόδοση, αλλά μπορούν να παίξουν πολύ καλύτερα. Ας το αποδείξουν στο δεύτερο μέρος με σωστή ανάπτυξη και χωρίς να βιάζονται. Και μόλις ξεκίνησε λοιπόν το δεύτερο μέρος. Κριστιάνο Ρονάλντο. Πέρσι. Τώρα μου ήρθε να μου κάνει αυτή την ομάδα. Πολλά. Το δούμε.
Μόντριτς. Χαμές Ροντρίγκες. Ωραίο σου. Όχι βρε. Εδώ Το έκαναν πει μια κάτι. πολύ καλή ευκαιρία. Επινοήσεις σαν και αυτή εδώ την παλιά μπορούν ανά πάσα στιγμή να αλλάξουν τη ροή του αγώνα. Εντάξει. Και τώρα επιχειρούν την μακρινή παλιά. Καταλήγει σε πλαγί. Ο παίκτης βρίσκεται εκεί κοντά στη γραμμή του πλαγίου out, περιμένει να μπει μέσα. Η αλλαγή θα πραγματοποιηθεί εντός ολίγου. Ο επόπτης υποδεικνύει πως ήταν σε τέτοιο offside. Δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται. Φαν Πέρσι είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Θα του σφυριχτεί το offside εδώ. Εγώ δεν θα χάσω. Οπότε σταματάει και Με έκανα ένα σου και μου ήθελα να βάλω. Δεν θα χάσω. Θα το σκεφτείς. έχουν πάντως στη διάθεσή τους 3 αλλαγές για να αλλάξουν οτιδήποτε. Συρτή, κάθετη παλιά. Πάει για γκολ η φάση. Γκολ. Ναι, είναι γκολ. Δεν ξέρω γιατί, αλλά είχα το προαίσθημα ότι αυτό θα γινόταν σύντομα. Εγώ παίζω γι' αυτό. Ανέξυπνο γκολ αυτό. Χρεώνεται καθαρά στο ποδοσφαιρικό του ένστικτο. Και το παιχνίδι ξεκινά και πάλι από την αρχή. Το ξέραμε ότι αυτό το μάτς θα είναι μια πολύ γερή κόντρα και μόλις επιβεβαιωθήκαμε. Καταλήγει σε πλαγί. Από ό,τι φαίνεται θα Σοβαρεμένο πραγματοποιηθεί φίλο. μια αλλαγή τώρα. Καθώς ο παίκτης περιμένει υπομονετικά να μπει στον αγωνιστικό χώρο. Ρούνεϊ, υπέροχη πάσα. Είναι μόνος του. Θα κάνουν εδώ τη βαθιά παλιά. Αν κάτι δεν αλλάξει στα λεπτά που απομένουν, θα έχουμε έξτρα χρόνο. Όχι. Πολύ ζώρικη επέμβαση. Γιατί πρέπει Σηκώνει την μπάλα εκεί. ψηλά. Με πολύ καλό timing κατάφερε να μπει στη φάση και να κόψει. Μπέιν. Καλά τα πάει εκεί στα δεξιά. Αλλά θα χρειαστεί στήριγμα. Μπενζεμά. Τη στέλνει μακριά. Φαν Πέρσι. Πέρασε η παλιά. Ο Μπενζεμά κάνει σουτ. Όχι βρε. Μπράβο του. Από το τίποτα κατάφερε να δημιουργήσει ευκαιρία. Όλοι ξέρουμε τι είναι ικανός να κάνει. Είναι από τους ελάχιστους παίκτες στον κόσμο που ανά πάσα στιγμή μπορούν να πετύχουν γκολ από το πουθενά. Και το ρολόι μετράει αντίστροφα. Έλα. Την περνάει ανάμεσά τους. Έρχεται το σουτ. Όχι. Μπενζεμά βρίσκεται σε θέση offside. Όχι. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Εδώ θα τελειώσει, επιχειρήσει ναι. τη μακρινή παλιά ο goalkeeper. Πάμε για extra time. Τίποτα δεν χωρίζει ακόμα τις δύο ομάδες μετά από 90 αγωνιστικά λεπτά. Άρα αυτόματα οδηγούμαστε στην παράταση. Συναρπαστικός αγώνας. Οι δύο ομάδες κοντράρονται σε μια δραματική μάχη και καμία δεν φαίνεται να λυγίζει. Θα τα δώσουν όμως όλα μέχρι το τέλος. Πιστεύω ότι προς το τέλος του αγώνα και οι δύο ομάδες περίμεναν πια τη φάση των πέναλτι. Τώρα θα δούμε ποιος αντέχει περισσότερο στην πίεση και την κούραση. Όχι βρε Ρονάλντο, όχι, όχι, όχι. Γιατί ήταν αυτό βρε. Ήταν εύκολο. Στο 97 θα κάνω μια άλλα, θα κάνω αλλαγή γιατί έχουν κουραστεί οι παίχτες μου. Πολύ καλή τοποθέτηση. Έδιωξε το κίνδυνο ανακουφίζοντας ταυτόχρονα τους συμπαίκτες του. Εμένα δεν με νικάει αυτή. Όχι. Κινείται απειλητικά προς την εστία. Φοβερό γκολ. Γιατί Και δεν το με γκολ αφήνει. είχα πάρα πολύ καιρό να δω. Έχω μείνει άναυδος. Ναι, ναι, ό,τι πει.
Το βάλω, Έχω την εντύπωση το πως το βάλω. γκολ που έβαλε μπορεί να αποδειχτεί χρυσό για την ομάδα του. Έστειλε εκεί που ήθελε την μπάλα. Με ένα υπέροχο σουτ λόμπα. Τέλεια λόμπα. Ένα σουτ. Ο τερματοφύλακας δεν κατάλαβε από πού του ήρθε. Τώρα πήραν το προβάδισμα στο παιχνίδι. Όχι βρε φίλε, Ποιος άλλος θα τώρα. έβγαζε τα κάστρα από τη φωτιά. Το έχουμε ξαναδεί αυτό το έργο. Με τον ίδιο πρωταγωνιστή. Πολύ καλή επέμβαση. Θα ανακουφίσει τους συμπαίκτες του, τουλάχιστον προσωρινά. Βαν Πέρσι κάνει συρτή σέντρα. Μόντριτς. Όχι Λοιπόν, τώρα. ολοκληρώνεται το πρώτο ημίχρονο στην παράταση. Ο αγώνας βρίσκεται σε τεντωμένο σκηνή. Πιστεύω ότι θα έχουμε δραματική εξέλιξη στο τελευταίο 15 λεπτό αυτού του έπους. Δεν θέλω να χάσω. Τελευταίο 15 λεπτό. Η έκβαση του αγώνα θα κριθεί στο ποιος διψάει περισσότερο για την νίκη. Εγώ. Για να δούμε ποια από τις δύο ομάδες θα χαμογελάσει τελευταία. Ούψ. Πολύ έξυπνη παλιά. Πολύ καλή η έξοδος του τερματοφύλακα. Τι λες Γιώργο, τελείωσε το παιχνίδι για αυτούς? Ενώ έχουν ακόμα κάποιες ελπίδες. Τώρα εδώ που φτάσαμε, πετάς μπροστά ό,τι παλιά μπορείς και καμινάτες ακόμα και φυσικά ελπίζεις για ένα μικρό θαύμα. Μπενζεμά θα κάνει την πάσα προς τα έξω. Βλέπει την μπάλα. Μόλις που την έδιωξε. Δεν θέλω να χάσω. Δεν θέλω να χάσω. Δεν θέλω να χάσω. Για να η λήξη. Ο διαιτητής αποφάσισε. Τελικά, το μόνο που χώρισε τις δύο ομάδες ήταν μία απόπειρα για γκολ. Ο τερματοφύλακας θα υποφέρει. Δεν Μάλλον έχω θα πιστεύει υπόψη. ότι θα έπρεπε να έχει κάνει. Ευχαριστώ και το βίντεο, θα τα πούμε την επόμενη φορά.